Επιστρέφουμε στα μικρόφωνα του Sky, ο Τάκης Χατζής και ο Γιώργος Παπαχρήστος, και στην τηλεφωνική μας γραμμή είναι ο κύριος Οικονόμου, γραμματέας στρατηγικού σχεδιασμού της Νέας Δημοκρατίας. Του τομέα. Τομέα. Λοιπόν, θέλουμε να σας ρωτήσουμε το εξής. Ακούσαμε για αυτή τη συμφωνία αλήθειας στην Θεσσαλονίκη από τον πρόεδρο του κόμματος. Όμως αυτό που καταλάβαμε είναι ότι η συμφωνία αλήθειας ήταν πολύ περιορισμένη. Αφορούσε στην πραγματικότητα μειώσεις φόρων στο ΦΠΑ και γενικώς στον έμφυα, αλλά τίποτε περισσότερο. Δηλαδή, εδώ υπάρχουν ζητήματα. Υπάρχει το θέμα της παιδείας τώρα που το αναλύσαμε διεξοδικά στην αρχή της εκπομπής. Υπάρχει το θέμα της υγείας. Σε αυτά έχουν γίνει προγράμματα ή κάποιου είδους συζητήσεις που να καταλήγουν σε κάτι τέτοιο? Βεβαίως έχουν γίνει. Έχει γίνει πολύ μεγάλη προετοιμασία και είναι μια διαδικασία που βρίσκεται σε εξέλιξη. Αλλά η Συμφωνία Αλήθειας, έτσι όπως κομμάτι της οποίας παρουσίασε ο πρόεδρος στην ομιλία του στη Θεσσαλονίκη, είχε στον πυρήνα της ένα βασικό συμπέρασμα, μια βασική παραδοχή μάλλον καλύτερο, όχι συμπέρασμα. Για να πάρει η οικονομία μπρος χρειάζεται επενδύσεις. Για να έρθουν επενδύσεις, εκτός από όλα τα υπόλοιπα, χρειάζεται μια τελείως διαφορετική φορολογική πολιτική. Προκειμένου κανείς να μπορεί να κάνει φορολογική πολιτική διαφορετική, δηλαδή να ρίξει τους φορολογικούς συντελεστές έτσι ώστε να δημιουργηθούν κίνητρα για να βάλει ο κόσμος τα λεφτά του εδώ, πρέπει να εξοικονομήσει πόρους από αλλού. Άρα παρουσιάσαμε μαζί με αυτό και από το πού θα κόψουμε πόρους από τις κρατικές δαπάνες. Το αποτέλεσμα όλης αυτής της διαδικασίας είναι περισσότερες επενδύσεις και περισσότερες δουλειές για όλους. Αυτό ήταν το τρίπτυχο της Συμφωνίας Αλήθειας που παρουσίασε ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας εκεί, χωρίς μεγάλα λόγια, χωρίς να συνδέεται ή να μην συνδέεται μάλλον η παροχή με την περικοπή, για να είμαστε σοβαροί και για να μην έχουμε απολογηθούμε από την επόμενη μέρα ότι εμείς θέλαμε αλλά δεν μπορούσαμε, και να ξέρει ο κόσμος τι ακριβώς θα περιμένει. Από εκεί και πέρα από το πεδίο αυτής καθ' αυτής της οικονομίας, βεβαίως υπάρχουν δεκάδες συντρίμμια γύρω-γύρω από την πολιτική ΣΥΡΙΖΑ, είτε αυτό αφορά την παιδεία, είτε αφορά τη δημόσια ασφάλεια, είτε αφορά τώρα την είστε υγεία, υπερβολικός τώρα με τον όρο θεσμών. συντρίμμια. Μα τι είναι, δεν είναι συντρίμμια? Όταν μεγαλώνεις τα διαλύματα στο σχολείο και περιορίζεις τα μαθήματα στη σύγχρονη εποχή της μόρφωσης, όταν δεν αντιλαμβάνεσαι ότι ο μαθητής που σήμερα μπαίνει στο σχολείο, όταν μετά από 12 χρόνια θα βγει από αυτό το 2028, δεν θα έχει να συναγωνιστεί ο μαθητής της Λαμίας, ο μαθητής της Αθήνας, ούτε ο μαθητής του Μουστακίου που πήγαινα εγώ, το μαθητή του κολεγίου μόνο. Θα έχει να συναγωνιστεί το μαθητή του Μεξικού, της Γερμανίας, της Αμερικής, της Αγγλίας. Και αντί να έχει στραμμένο το κεφάλι σου προς τα εκεί για να δεις τι παιδεία και τι πρόγραμμα σπουδών θα πρέπει να φτιάξεις και πώς να προσαρμόσεις τα πράγματα έτσι ώστε οι νέοι να έχουν περισσότερα εφόδια, κάθεσαι να κάνεις το χατήρι 10 συνδικαλιστών ή, εν πάση περιπτώσει, να χαϊδέψεις δύο αυτιά και δύο πλάτες λέγοντας ότι σας δίνω περισσότερο ελεύθερο χρόνο ή χαμηλώνω τόσο πολύ τον πύχη για να μην κουράσετε τις εξετάσεις και όλα τα υπόλοιπα. Αυτό δεν είναι συντρίμμια? Δεν δυσκολεύει έτσι περαιτέρω τη ζωή των ανθρώπων στο μέλλον? Για να μην μιλήσω για την υγεία, τα είπατε και προηγουμένως, σας άκουσα λίγο με το τι συμβαίνει κάθε βράδυ στα νοσοκομεία, με το πόσο ο κόσμος ταλαιπωρείται και πρέπει να κουβαλά μαζί του αυτά που είναι απαραίτητα για τις στοιχειώδεις βοήθειες, για να μην μιλήσω για τις συνθήκες ασφάλειας, για να μην μιλήσω για την κατάσταση του θεσμού, τα πρωτόγνωρα και επικίνδυνα που βιώνουμε. Κύριε Οικονόμου, ένα πρακτικό ερώτημα θέλω να σας κάνω. Στην Θεσσαλονίκη ο πρόεδρος επικεντρώθηκε κυρίως στα θέματα της οικονομίας. Να υποθέσουμε ότι το επόμενο διάστημα θα υπάρξουν τμηματικές ανακοινώσεις αυτού του προγράμματος? Θα υπάρξουν τμηματικές ανακοινώσεις σε όλα τα κομμάτια που αφορούν τη λειτουργία της ελληνικής πολιτείας. Είτε αυτό αφορά την παιδεία και την υγεία, είτε αφορά άλλες προγραμματικές θέσεις. Θα αναμένουμε. Ελπίζουμε να μην είναι μόνο ζάπια, έτσι. Μην πάτε ζάπιο. Μην πάτε ζάπιο. Ζάπιο 1, ζάπιο 2, ζάπιο 3. Πέσαμε στο. Όχι, δεν το παρεξηγήσω. Θα είναι στον άξονα όχι, δεν το παρεξηγήσω. Θα είναι αυτά που θα κάνουμε. Για να δούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Θα τα περιμένουμε με ενδιαφέρον. Της αξιοπιστίας το έχει. Σας ευχαριστούμε πολύ.